Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Από το γήπεδο της Λευκύμης είναι η αναμέτρηση της 24ης αγωνιστικής με μια μικρή καθυστέρηση στην έναρξή της λόγω της καθυστερημένης άφιξης της ομάδας της Καστοριάς στο γήπεδο της Λευκύμης για την αναμέτρηση αυτή. Η κερκυραϊκή ομάδα, λοιπόν, η οποία βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις της βαθμολογίας, έχοντας όμως θετικές εικόνες στα τελευταία της παιχνίδια, παλεύει να πάρει πολύτιμους βαθμούς σήμερα κόντρα στην Καστοριά, η οποία Καστοριά 1980 βρίσκεται στη 13η βαθμολογικά θέση, έχοντας 28 βαθμούς τη στιγμή που η Λευκύμη είναι στην 16η. Ουσιαστικά τελευταία, μια και οι δύο τελευταίες ομάδες έχουν αποχωρήσει από το πρωτάθλημα, έχοντας 21 βαθμούς. Να δούμε τις δύο ομάδες, λοιπόν, όπως έχουν παραταχθεί στον αγωνιστικό χώρο. Για την ομάδα της Καστοριάς 1980, ο Πασχάλης Δημητρίου έχει παρατάξει στον αγωνιστικό χώρο του Σκράτσιο, Δικόζη, Αντωνιάδη, Παπαγεωργίου, το γνώριμό μας βεβαίως και από τη θητεία του στη Λευκύμη, Τσάνι, Πάλα, Μωυσιάδη, Γκέκα, Μανακίτσα, Σαββόπουλο Κυριάκο και Σαββόπουλο Βαγγέλη. Στον πάγκο των αναπληρωματικών για την ομάδα της Καστοριάς κάθονται οι Κυριάκος, Κωνσταντίνου, Ιμπραήμ, Κόκος, Κυριζάκης, Τσόφλιας, Γκόλιας και Σαχινίδης. Πάμε να δούμε την 11η που έχει παρατάξει ο Χρήστος Αγγέλης στον αγωνιστικό χώρο. Θα δούμε για πρώτη φορά κάτω από τα δοκάρια τον Κύπριο τερματοφύλακα Πιτάτζη Ραφαήλ, όσον αφορά την αθλητική ένωση Λευκύμης. Και από εκεί και πέρα, στον αγωνιστικό χώρο, Ματσοβίλα, Μπαλό, Σπύρο, Καραμποίκη, Σκιαδά, Παπαθανασίου, Τσοπανά, Μουζακίδη, Πανό, Κωστακιώτη και Γρηγοριάδη. Στον πάγκο και την ομάδα του Χρήστου Αγγέλη κάθονται οι Κουρί, Ρέτσι, Βασιλάκη, Τσαγκαράκη, Βασάκη, Παγκράτη, Τσούτσι, Μπαλό, Επαμηνώντα και Νίτα. Διαιτητής αναμέτρησης είναι ο Δημήτρης Χατζηπαναγιώτου από το σύνδεσμο της Ηπείρου, με βοηθούς τον Θωμά Γκέλη και τον Αριστίδη Πασιά, επίσης από το σύνδεσμο της Ηπείρου, παρατηρητής ο κύριος Καλφόγλου από την Θεσπρωτεία. Να δούμε, λοιπόν, τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Ήδη έχουμε διανύσει τα πρώτα δύο λεπτά. Μουζακίτης θα αφήσει για τον Γρηγοριάδη. Γρηγοριάδης λέει στους συμπαίκτες του να μπουν πιο μέσα. Γρηγοριάδης. Θα γίνει το σούτ από τον Τσοπανά, θα κοντράρει στα σώματα και ένα σούτ ακόμη από τον Μπαλό. Μουζακίτης, ο συνήθις ύποπτος στην εκτέλεση κόρνερ, εκείνος και ο Κωστακιώτης ανάλογα την πλευρά. Αλέξανδρος Μουζακίτης, λοιπόν, έτοιμος για την εκτέλεση του πρώτου κόρνερ της αναμέτρησης. Θα σηκώσει την μπάλα. Θα πάει πρώτος εκεί ο Καραμποίκης, αλλά δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει. Δυναμικά θα ξεκινήσει η κερκυραϊκή ομάδα. Η Καστοριά, η οποία έφτασε στον αγωνιστικό χώρο 3 παρατέταρτο, υπήρχε απαγορευτικό λόγω των δύσκολων καιρικών συνθήκων. Το παιχνίδι ξεκίνησε με μια καθυστέρηση περίπου 25 λεπτών. Συνέχεια με τον Κράτσιο, τον Χρήστο, τον τερματοφύλακα της Καστοριάς, ο οποίος θα δώσει συνέχεια, θέλοντας να τροφοδοτήσει τον Σαββόπουλο. Μπαλε διεκδικείται, κερδίζεται από τον Σπανό. Θέλει να γυρίσει εκεί στον Κωστακιώτη. Δέχτηκε κάποιο πρόξιμο από παίχτη της Καστοριάς. Η μπάλα, σύμφωνα με τον κύριο Χατζη Παναγιώτου, είναι για την φιλοξενούμενη ομάδα. Το πλάγιο, λοιπόν, για την Καστοριά. Μακρινό θα βρει πρώτο τον Μπαλό. Η μπάλα από τον Σκιαδά για τον Μουζακίτη ήταν αρκετά δυνατή. Παρενέβηκε ο παίκτης της Καστοριάς. Με το νούμερο 2, ο Δικόζης θα δώσει συνέχεια τροφοδοτώντας τον Γκέκα. Η μπάλα θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ήρθε πολύ αποφασισμένη, παρότι ήρθε αρκετά αργά στην κέρκυρα η ομάδα της Καστοριάς. Και μάλιστα το σύνθημα πριν μπουν οι παίκτες για ζέσταμα στον αγωνιστικό χώρο ήταν: πάμε να κερδίσουμε. Με το νούμερο 17, Μανακίτσας. Θα γίνει παλιά από τον Πάλα. Θα έρθει εκεί αερικά ο Γρηγοριάδης και θα απομακρύνει την μπάλα. Συνέχεια με τον Δικόζη. Δικόζη θα γυρίσει πίσω. Τρέχει όμως παρόλα αυτά ο Καραμποίκης να γίνει απειλητικός. Θα διώξει πολύ γρήγορα ο Κράτσιος, βλέποντας τον Καραμποίκη να πλησιάζει. Μια σύγχυση εκεί όσον αφορά την ομάδα της Καστοριάς. Θα απομακρυνθεί η μπάλα. Θα φτάσει στον Γκέκα. Γκέκας για τον Παπαγεωργίου.
Παπαγεωργίου και τον Μανακίτσα. Πάνω στην γραμμή η μπάλα φάνηκε να βγαίνει, όπως επεσήμανε και ο βοηθός. Μπάλα είναι για την Καστοριά. Υπό τις αποδοκιμασίες του κόσμου Παπαγεωργίου θα τροφοδοτήσει τον Γκέκα. Παπαγεωργίου θέλει να συγκρατήσει υπό την πίεση του Καραμποϊκή κυρίως. Απομακρύνει ο Αντωνιάδης. Μπάλα στον Τσοπανά. Τσοπανάς απέναντι στον Κράτσιο. Χαλαρό το σούτ υπό την πίεση των παικτών της Καστοριάς. Στο έκτο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Τσοπανάς απέναντι στον Κράτσιο υπό την πίεση βεβαίως δύο παικτών της αντιπάλης ομάδας. Πάμε να δούμε τον Κράτσιο. Θα κάνει το βολέ του. Θα απομακρύνει ο Ματσοβίλα. Στο σημείο που βρίσκονται οι αμυντικοί της Καστοριάς, ο Τσοπανάς δεν μπορεί να διεκδικήσει κάτι άλλο. Εκεί τώρα πάει απειλητικά προς τον Κράτσιο, ο οποίος θα κάνει γρήγορη εκτέλεση προς συμπαίκτη. Τσοπανάς επιμένει, βρίσκεται πολύ κοντά εκεί στο σημείο. Δεν απομακρύνεται. Αντωνιάδης ανεβαίνει, σηκώνει κεφάλι. Μανακίτσας για τον Δικόζη. Μπάλα στον Τσάνι. Τσάνι και τώρα ο Γκέκας. Σταματάει τη φάση ο Γρηγοριάδης. Μπάλα γυρίζει στο σημείο που τρέχει ο Αντωνιάδης. Τρέχει όμως και ο Καραμποϊκής, ο οποίος έχει ξεκινήσει πάρα πολύ δυναμικά. Καραμποϊκής και Τσοπανάς ξεκίνησαν πολύ δυναμικά την αναμέτρηση. Στο έδαφος βρίσκεται με το νούμερο 5 ο Αντωνιάδης για την Καστοριά και με το νούμερο 7 ο Καραμποϊκής για την Λευκύμη. Θα μπει το ιατρικό τι μέσα, αλλά δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί κάτι ιδιαίτερο. Βέβαια είναι ο Αντωνιάδης ο οποίος πιάνει το δεξί του πόδι γόνατο. Πάει κοντά ο Καραμποϊκής. Δεν φαίνεται να είναι κάτι ανησυχητικό. Έχουμε συμπληρώσει 7 λεπτά στην αναμέτρηση της 24ης αγωνιστικής. Η ομάδα της Καστοριάς σε λίγες μέρες έχει αγώνα κυπέλλου όσον αφορά την ΕΠΣ Καστοριάς, καθώς 27 και 28 Φεβρουαρίου θα γίνει ο δεύτερος ημιτελικός μεταξύ του Ηρακλή Πολυκάρπης και της Καστοριάς, 27 του μήνα. Η μπάλα απομακρύνεται εκτός αγωνιστικού χώρου. Μανακίτσας θα κάνει γρήγορα την επαναφορά. Βέβαια ψάχνει να βρει έναν συμπαίχτη, θα αφήσει τελικά για τον Δικόζη. Νίκος Δικόζης με το νούμερο 2 ψάχνει να βρει την κατάλληλη επιλογή. Θα δώσει στον Τσάνι, αλλά η μπάλα θα απομακρυνθεί από τους παίκτες της Λευκύμης. Είναι για την Καστοριά. Μανακίτσας για την επαναφορά με το νούμερο 17. Μανακίτσας θέλει να κάνει ένα δυνατό πλάγιο με στόχο τον Γκέκα. Θα βγει όμως και θα συγκρατήσει την μπάλα ο Πιτάντζης για την ομάδα της Λευκύμης. Στο ένα το λεπτό της αναμέτρησης. Κωστακιώτης, μια παλιά για τον Καραμποϊκή. Εκεί επεμβαίνει ο Αντωνιάδης. Μπάλα στα πόδια του Μουζακίδη. Τσοπανάς. Τρέχει να προλάβει την μπάλα ο Κράτσιος. Δεν θα τα καταφέρει και έχουμε κόρνερ για την κερκυραϊκή ομάδα με τον Αλέξανδρο Μουζακίδη να αφήνει για τον Βαγγέλη Καραμποϊκή. Καραμποϊκής για την εκτέλεση του κόρνερ της Λευκύμης. Μπήκαμε στο 10ο λεπτό της αναμέτρησης. Καραμποϊκής έτοιμος, περιμένει το σφύριγμα του Χατζηπαναγιώτου, ο οποίος τσεκάρει τις λεπτομέρειες της θέσης των ποδοσφαιριστών μπροστά από τον Κράτσιο. Θα γίνει εκτέλεση, θα μπει, δεν θα μπει. Παραλίγο πραγματικά ο Γρηγοριάδης ήταν τόσο κοντά στη φάση προκειμένου να πετύχει τον γκολ. Είχαμε το σφύριγμα από τον Χατζηπαναγιώτου. Απορούν οι παίκτες. Έγινε εκτέλεση του κόρνερ. Υπήρχε μια σύγχυση. Έβαλε το πόδι ο Γρηγοριάδης. Κόρνερ ξανά με τον Καραμποϊκή να πηγαίνει στη θέση του και να ετοιμάζεται για δεύτερη φορά από το ίδιο σημείο να κάνει την εκτέλεση του κόρνερ.
Οδηγίες από τον Πασχάλη Δημητρίου στους παίκτες του. Και Καραμποϊκής έτοιμος. Δίνει τις οδηγίες του και ο κύριος Αγγέλης. Θα διώξει με γροθιές ο Κράτσιος το κόρνερ του Καραμποϊκή. Καλό κόρνερ. Μένει στη θέση του ο Καραμποϊκής. Τρίτο συνεχόμενο. Οδηγίες από τον Χρήστο Αγγέλη στους παίκτες του για να πάρουν τη θέση που θέλει στην εκτέλεση του κόρνερ. Καραμποϊκή σηκώνει το χέρι, εκτελεί. Και μια πολύ ωραία κεφαλιά από τον Κωνσταγιώτη. Πέρασε δίπλα από την εστία του Κράτσιου. Η κεφαλιά του αρχηγού της Λευκύμης στο 11ο λεπτό. Αθλητική Ένωση Λευκύμης Καστοριά. Είμαστε στο 0-0 με απανοτές ευκαιρίες βέβαια για τους γηπεδούχους. Συνέχεια με τον Κράτσιο, τον τερματοφύλακα της Καστοριάς, θα κάνει το βολέ, πάει κοντά ο Αντωνιάδης. Εκείνος είναι αυτός λοιπόν που θα δώσει συνέχεια στην αναμέτρηση. Μπάλα, δεν συνεργάστηκαν σωστά οι παίκτες της Καστοριάς, μπάλα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου, επαναφορά για την γηπεδούχο ομάδα με τον Κωστακιώτη. Λάζαρος Κωστακιώτης θέλει να βάλει την μπάλα αρκετά μπροστά. Εκεί που βρίσκεται ο Καραμποϊκής, κοντρολάρει, κατεβάζει με το στήθος υπό την πίεση των παικτών της Καστοριάς που κερδίζουν την μπάλα. Παπαγεωργίου, κερδίζει ο Σπανός και θα γίνει το σουτ. Πέρασε δίπλα από το κάθετο δοκάρι του Κράτσιου το σουτ της Λευκύμης στο 12. Όσοι το παρακολουθούσαμε από εδώ ήταν σαν να βλέπουμε σε slow motion την μπάλα να φεύγει από το πόδι του παίκτη της Λευκύμης και να περνάει ξυστά από το κάθετο δοκάρι του Κράτσιου. Συνέχεια λοιπόν για την Καστοριά, δεν μπορεί να προλάβει ο Μανακίτσας στο βολέ του τερματοφύλακα. Υπάρχει μια σύγχυση στην φιλοξενούμενη ομάδα. Γρηγοριάδης για τον Τσοπανά. Τσοπανά, συγγνώμη, από την πίεση του Αντωνιάδη, σφύριγμα από τον κύριο Χατζηπαναγιώτου. Στο 13ο λεπτό της αναμέτρησης. Ένα γεμάτο πρώτο ημίχρονο, στα πρώτα του λεπτά τουλάχιστον, με πολλές φάσεις. Αποδεικνύει το σημείο διαιτητής αναμέτρησης στον Αλέξανδρο Μουζακίτη, που θα εκτελέσει το φάουλ για την γηπεδούχο ομάδα. Έτοιμος ο Μουζακίτης, ένας παίκτης απέναντί του, οι περισσότεροι είναι μπροστά από την εστία του Κράτσιου. Τσεκάρει τους παίκτες ο Χατζηπαναγιώτου, σφυρίζει και ο Μουζακίτης εκτελεί, σηκώνει την μπάλα, διώχνει με κεφαλιά ο Γκέκας, απομακρύνει. Πολλές ευκαιρίες μαζεμένες για την κερκυριακή ομάδα και έχουμε από την άλλη πλευρά τον Βασίλη Γρηγοριάδη, ο οποίος στείλει την μπάλα στο κόρνερ. Ίσως η άλλη αυτή πλευρά είναι πιο βολική. Θα δείξει. Γρηγοριάδης σηκώνει την μπάλα, απομακρύνουν οι παίκτες της Καστοριάς, Μουζακίτης την προλαβαίνει. Μουζακίτης θα δώσει στον Καραμποϊκή. Καραμποϊκής θα κάνει ένα σουτ στην αγκαλιά του Κράτσιου στο 14. Να παραμείνουν ψηλά οι παίκτες του, λέει ο Άγγελος, ο Χρήστος Αγγέλης, συγγνώμη, στους παίκτες του. Συνέχεια με τον Κράτσιο τροφοδοτεί το Διγκόζη. Πάει κοντά του Μουζακίτης. Διγκόζης, μπάλα καταλήγει στον Γρηγοριάδη υπό την πίεση του Γκέκα. Γρηγοριάδης, θα κερδίσει ο Γκέκας, θα τροφοδοτήσει τον Πάλα. Και τώρα ο Τσάνι. Κωστακιώτης. Κωστακιώτης ανεβαίνει, θέλει να περάσει τα εμπόδια των αντιπάλων, ανεβαίνει η μπάλα όμως. Βγαίνει υπό την πίεση των παικτών της Καστοριάς. Πήγε ο Παπαθανασίου να δει τον παίκτη της Καστοριάς που είχε πέσει στο έδαφος και εκείνος κάπως εκνευρισμένος, δεν θέλησε να δεχτεί τη βοήθειά του. Εντάξει. Κόκκινη είναι Μαρελάισμαν, πες του το, τον εβλέπουμε.
Ο Μουσιάδης στάρει ακόμα κάπως το πόδι του. Συνέχεια με τον Λάζαρο Κωστακιώτη περιμένει με την μπάλα το OK του Χατζή Παναγιώτου για να δώσει συνέχεια στην αναμέτρηση. Πρώτο τέταρτο το οποίο συμπληρώθηκε. Αθλητική Ένωση Λευκύμης Καστοριά 1980-0-0 είναι η 24η αγωνιστική της ΓΑΜΑ Εθνικής Κατηγορίας. Σημειώνει την κίτρινη κάρτα ο κύριος Χατζή Παναγιώτου. Και συνέχεια με τον Κωστακιώτη τροφοδοτεί τον Καραμποϊκή. Κερδίζει την μπάλα από τους παίκτες της Καστοριάς, αλλά Μαλακίτσα θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά στο σημείο που τρέχει ο Ματσοβίλα για να απομακρύνει την μπάλα. Μουζακίτης κατεβάζει. Γρηγοριάδης κερδίζει την μπάλα. Ο Πάλας. Πάλας δέχεται το μαρκάρισμα του Σκιαδά και σφυρίζει ο κύριος Χατζηπαναγιώτου. Το φάουλ για την Καστοριά που εκτελεί ο Αντωνιάδης. Αντωνιάδης τσεκάρει τις επιλογές του. Του κάνει σημείο διαιτητής να κάνει την εκτέλεση. Σκιαδά τα απομακρύνει. Κεφαλιές εκατέρωθεν. Πάλα, θέλει να κατεβάσει την μπάλα Παπαγεωργίου, πλάγια, εκεί που επεμβαίνει ο Κωστακιώτης. Μπαλός. Θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά και τον Παπαθανασίου, επεμβαίνουν οι παίκτες της Καστοριάς. Γκέκας, Παπαθανασίου κερδίζει. Θα δώσει κοντά στον Καραμποϊκή, θα κάνει ένα δυνατό σουτ. Θα βρει όμως το κεφάλι του αμυντικού της Καστοριάς η μπάλα. Ακόμη ένα κόρνερ για την ομάδα της Λευκύμης στο 18. Βαγγέλης Καραμποϊκής από τους παίκτες που ενίσχυσαν την κερκυριακή ομάδα στην μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου. Επιλογή βεβαίως του Χρήστου Αγγέλη. Καραμποϊκής έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ. Θα γίνει η εκτέλεση, είναι αρκετά δυνατή η εκτέλεση του Καραμποϊκή. Εμψυχωτικές κραυγές από τον Ραφαήλ Πιτάντζη στους συμπαίκτες του, ο οποίος έχει και κυπριακή και ουκρανική καταγωγή. Γεννημένος το 2000 ο Ραφαήλ Πιτάντζης, που βλέπουμε σήμερα στο κάτω από τα δοκάρια της Λευκύμης. Κράτσιος. Πρώτος ο Δικόζης. Μανακίτσας θέλει να συνεργαστεί με τον Δικόζη, επεμβαίνει και ο Μουζακίτης. Γρηγοριάδης. Παρακολουθεί την μπάλα ο Τσοπανάς για να την κατεβάσει στο σημείο που τελικά επεμβαίνει ο Καραμποϊκής. Γρηγοριάδης γυρίζει πίσω στην ασφάλεια του Πιτάντζη. Ματσοβίλα. Θέλει να κάνει τη σέντρα για τον Κωστακιώτη υπό το βλέμμα του Μωυσιάδη. Θα κερδίσει την μπάλα ο τελευταίος. Θέλει να τροφοδοτήσει τον συμπαίκτη του, εκεί όμως επεμβαίνει ο Σπανός και την ώρα που πάει ο Τσοπανάς να ακουμπήσει την μπάλα έχει βγει ο Κράτσιος και πιάνοντας τερματοφύλακα στην μπάλα είχε σηκώσει και το πόδι ο παίχτης Λευκύμης, θα δεχτεί την κίτρινη κάρτα ο Δήμητρης Τσοπανάς με το νούμερο 10. Στο έδαφος είναι ο τερματοφύλακας. Δεν ξέρω κατά πόσο βέβαια ο παίχτης Λευκύμης ακούμπησε τον τερματοφύλακα. Ίσως η όλη φάση ήταν πιο επιθετική. Σημειώνει την κάρτα λοιπόν ο κύριος Χατζηπαναγιώτου. Είναι ακόμη στο έδαφος ο τερματοφύλακας της Καστοριάς. Ευκαιρία δοθήσεις να σας πω ότι η Καστοριά έδωσε και ένα φιλικό παιχνίδι κόντρα στον Παναργιακό, τον οποίο και κέρδισε ένα 0 αυτές τις μέρες. Είναι ακόμη στο έδαφος, πιάνει χαμηλά την κοιλιά του ο τερματοφύλακας της Καστοριάς.
Από τους παίκτες που ενίσχυσαν την ομάδα την μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου ήταν ο Γιώργος Αντωνιάδης με το νούμερο 5 που βλέπουμε να αγωνίζεται σήμερα, ο έμπειρος αμυντικός με ύψος 1,82, ο οποίος έχει αγωνιστεί σε Κοζάνη, Εθνικό Φιλιππιάδας, Πανηγιάλιο, Τρίκαλα, Πανηλιακό, Παναχαϊκή. Ενώ να σας πω ότι ο προπονητής της ομάδας της Καστοριάς, ο κύριος Πασκάλης Δημητρίου, ήταν προπονητής για 12 σερή χρόνια στην ομάδα της Καστοριάς, πανηγυρίζοντας άνοδο στη Δέλτα Εθνική, στη Β' Εθνική παλιότερα, είτε σαν πρώτος προπονητής, είτε σαν γυμναστής, πάντα ήταν κοντά στην Καστοριά, γέννημα θρέμα της περιοχής και σαν παίκτης της Καστοριάς είχε αγωνιστεί. Και έχει τελειώσει μάλιστα γυμναστική ακαδημία στην Κολονία ο Πασχάλης Δημητρίου, ο προπονητής της ομάδας Καστοριάς, ο οποίος είναι πάντα ένα πρόσπαστο κομμάτι της ομάδας και όταν έγινε η λύση της συνεργασίας της Καστοριάς με τον προηγούμενο προπονητή, είναι ο Τάκης Λεμονής, ας πούμε, της Καστοριάς, κάπως έτσι. Κοστό δεύτερο λεπτό με αυτά και με αυτά. Ακόμα πεσμένο στο έδαφος είναι ο τερματοφύλακας της φιλοξενούμενης ομάδας. Ο Γιάννης Κατσαρός όταν αποτέλεσε παρελθόν από την ομάδα της Καστοριάς, κοινή συνενέση και λυθεί η συνεργασία αυτή, ο πρώτος άνθρωπος που θα μπορούσε να αναλάβει τη θέση και να βοηθήσει την Καστοριά ήταν ο Πασχάλης Δημητρίου, πιστός έτσι φρουρός της ομάδας, την έχει ζήσει σε καλές και σε δύσκολες στιγμές και την πιστεύει πολύ. Σηκώνεται λοιπόν ο Χρήστος Κράτσιος. Ο οποίος αγωνιζόταν ο Κράτσιος στην Καστοριά και πριν από 6 χρόνια πάλι. Έχει αγωνιστεί και στην Καλυθέα, στην Αστραπή Μεσοποταμίας. Επέστρεψε λοιπόν στην ομάδα της Καστοριάς και εκτελεί τώρα το βολέ. Αρκετά λεπτά καθυστερήσεων είχαμε στη φάση αυτή. Η μπάλα περνά εκτός αγωνιστικού χώρου. Επαναφορά για τους φιλοξενούμενους. Την επαναφορά θα κάνει ο Μωυσιάδης, ο Στέλιος. Πρώτος ο Κωστακιώτης, Ματσοβίλα θέλει να απομακρύνει. Παπαγεωργίου θα σηκωθεί μαζί με τον Καραμποϊκή στη διεκδίκηση της μπάλας. Πάλας κατεβάζει με το στήθος, θέλει να τη βάλει μπροστά. Εκεί είναι ο Σπανός, υψηλός όμως παίκτης της Λευκύμης, ο οποίος θέλει να απομακρύνει. Μπάλα για τη Λευκύμη με τον αρχηγό Λάζαρο Κωστακιώτη να επαναφέρει 24 λεπτά στο παιχνίδι, με αυτά και με αυτά, λίγο με τις καθυστερήσεις, λίγο με τις φάσεις, λίγο με τα κόρνερ. Μπάλα για την Καστοριά. Μωυσιάδης θέλει να κάνει ένα δυνατό πλάγιο με στόχο τον Τσάνι. Επεμβαίνουν οι παίκτες της Λευκύμης. Κωστακιώτης θέλει να κάνει ένα δυνατό πλάγιο, να βρει τον Καραμποϊκή, κεφαλιά όμως από τον παίκτη της Καστοριάς. Τσάνι κατεβάζει η μπάλα στα πόδια των παικτών της Λευκύμης. Παπαθανασίου πάει δυνατά, τον σταματάει ο Αντωνιάδης. Θα γυρίσει η μπάλα από τον Σαββόπουλο, τον Κυριάκο, στον συμπαίκτη του, αλλά θα κερδίσουν οι παίκτες της Λευκύμης. Μωυσιάδης κερδίζει, θέλει να συνεχίσει, αλλά έχει πέσει στο έδαφος ο Τσοπανάς, νομίζω, από τη Λευκύμη, ναι, με το νούμερο 10. Στο σημείο βρίσκεται ο κύριος Χατζηπαναγιώτου, καλεί το ιατρικό team να περάσει τον αγωνιστικό χώρο, καθώς ο Τσοπανάς βρίσκεται στο έδαφος μετά το μαρκάρισμα του Μωυσιάδη. Ο Μωυσιάδης, ο οποίος πρωταγωνίστησε στην προηγούμενη φάση, έχει πάει βεβαίως και εκείνος να δει τι γίνεται με τον Τσοπανά, από τους έμπειρους παίκτες της Καστοριάς. Ναι.
Ο Νίκος Ντιγκόζης με το νούμερο 2 που τον βλέπουμε εδώ να τα λέει με τον Βασίλη Γρηγοριάδη, ένας παίκτης ο οποίος και εκείνος μπήκε στο έμψυχο δυναμικό της Καστοριάς την περίοδο του Ιανουαρίου. Ο οποίος έχει αγωνιστεί στη Δόξα Δράμα, στον Πανετολικό ΚΑΠΑ20, τον Θεσπρωτό και την Ερμιονίδα από όπου και ήρθε στην ομάδα της Καστοριάς. Ένα μικρό ψυχάλισμα που ξεκινάει και σταματάει. Κράτσιος αφήνει για τον Αντωνιάδη. Κράτσιος κάνει το βολέ στο σημείο. Πάει πρώτος ο παίκτης της Λευκύμης, ο Σκιαδάς. Αλλά σηκώθηκε εκεί και ο Σαββόπουλος ο Βαγγέλης. Είναι δύο αδέρφια, ο Σαββόπουλος ο Κυριάκος με το 18 και ο Σαββόπουλος ο Βαγγέλης με το νούμερο 20. Ενώ εκτός από τον Χρήστο Κράτσιο που είναι στο τέρμα της Καστοριάς έχουμε... και τον Αργύρη τον Κράτσιο, ο οποίος αγωνίζεται σαν κεντρικός αμυντικός, δεν τον έχουμε δει ακόμη. Συνέχεια με τον Κωστακιώτη, αναφορά με τον αρχηγό. Ήθελε να βρει τον μπαλό, ο οποίος είχε τον Σαββόπουλο, τον Κυριάκο. Κωστακιώτης, πάει κοντά του ο Καραμποϊκής, λέει ο Χρήστος Αγγέλης, ίσως τον ακούσατε κι εσείς, να απομακρυνθεί από το σημείο. Παπαθανασίου θέλει να κερδίσει την μπάλα υπό την πίεση των παικτών της Καστοριάς και συγκεκριμένα του Μωυσιάδη. Και έχουμε τον Βασίλη Γρηγοριάδη να πηγαίνει για την εκτέλεση του κόρνου της Λευκύμης. Ακόμη ένα, είχαμε πάρα πολλά και όλα για την κερκυριακή ομάδα μέχρι τώρα. Στο 28 λεπτό έχουμε μπει. Βασίλης Γρηγοριάδος έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ των γηπεδούχων. Σηκώνει την μπάλα ο Γρηγοριάδης. Τρέχει ο Μουζακίτης να την προλάβει. Έχει βγει. Έχει βγει η μπάλα και είναι για την Καστοριά. Συνέχεια με τον Κράτσιο, τον Χρήστο. Πάντα κοντά του Αντωνιάδης. Δικόζης. Μανακίτσας. Γκέκας, υπό την πίεση του Σκιαδά, Μανακίτσας, θα στρώσει την μπάλα για τον Πάλα, θα βγει όμως ο Πιτάντζης και θα ασφαλίσει στο 28. Σκιαδάς για τον Γρηγοριάδη. Γρηγοριάδης γυρίζει στον Σκιαδά, πάει κοντά του Πάλας και ο Δικόζης, μπαλός, τρέχει ο... Ματσοβίλα απομακρύνει την μπάλα στο σημείο που βρίσκεται ο Κωστακιώτης, την κατεβάζει με κεφαλιά, τη δίνει στον Παπαθανασίου. Σφύριγμα υπέρ της Καστοριάς από τον Χατζηπαναγιώτου στο 29. Λίγο πριν συμπληρώσουμε μισή ώρα παιχνίδι, οδηγίες του Χρήστου Αγγέλη είναι προς τον Τσοπανά. Αντωνιάδης έχει την μπάλα στα πόδια, θα τη δώσει στον Παπαγεωργίου. Σαββόπουλος. Και η μπάλα γυρίζει στον Κράτσιο. Συγκρατεί την μπάλα και ο μπαλός, θέλει να τροφοδοτήσει τον Κωστακιώτη. Έχει σηκώσει όμως το σημαίο και βοηθός από την απέναντι πλευρά. Η μπάλα είναι για την Καστοριά και τον Μωυσιάδη. Πρώτος ο Κωστακιώτης, Παπαγεωργίου. Μανακίτσας για τον Πάλα. Έχει σηκώσει σημαία και βοηθός υποδεικνύοντας offside τον παίκτη της Καστοριάς. Ήταν offside ο Σαββόπουλος. Ο Βαγγέλης ο Σαββόπουλος με το νούμερο 20 στην προηγούμενη προσπάθεια. Συνέχεια με τον Πιτάντζη. Πιτάντζης λέει και στο Ματσοβίλα να ανέβει για να κάνει ένα πιο δυνατό βολέ. Πιτάντζης σηκώνει την μπάλα. Σηκώθηκε και ο Αντωνιάδης να τη διεκδικήσει με τον Τσοπανά Παπαθανασίου για τον Κωστακιώτη. Κωστακιώτης σηκώνει την μπάλα.
Δεν έχει βγει. Σαββόπουλος τώρα με τη δική του παρέμβαση μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Στο έδαφος όμως είναι ο Γιώργος Αντωνιάδης για την Καστοριά. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Ο Βασίλης Γρηγοριάδης. Ο Βασίλης Γρηγοριάδης βλέπει ότι ο παίχτης πονάει και λέει να μπει μέσα το ιατρικό team. Ο Χατζηπαναγιώτου λέει: εγώ θα σφυρίξω για να μπει μέσα το ιατρικό team. Δεν μπαίνει μέσα το ιατρικό team. Τέλος πάντων, σηκώνεται και ο Αντωνιάδης, συνεχίζεται το παιχνίδι. Να δούμε λοιπόν τη συνέχεια για την ομάδα της Λευκυμής. Γρηγοριάδης για το corner της γηπεδούχου. Γρηγοριάδης σηκώνει την μπάλα, θα γυρίσει εκεί, θα γίνει κεφαλιά από τον Τσοπανά. Όχι, από τον Σπανό η κεφαλιά, συγγνώμη. Κι άλλο κόρνερ. Κάποια στιγμή θα πρέπει να αξιοποιηθούν ακόμα περισσότερο τα κόρνερ αυτά της Λευκύμης. Καραμποίκης για την εκτέλεσή του. Σηκώνει την μπάλα, είναι αρκετά δυνατό το κόρνερ του Βαγγέλη Καραμποίκη. Είναι δεύτερο κόρνερ του Καραμποίκη που είναι αρκετά δυνατό. 32 λεπτά στο παιχνίδι. Αθλητική Ένωση Λευκύμης Καστοριά 0-0. Κράτσιος. Πάλας. Σκιαδάς. Ματσοβίλα. Ματσοβίλα για τον Γρηγοριάδη. Εκείνος γυρίζει στον Πιτάντζη. Πιτάντζης, Γρηγοριάδης, πάει πάνω το Μανακίτσας. Επιστρέφει την μπάλα στον goalkeeper της Λευκύμης. Αλλάζει πλευρά εκείνος. Σπανός. Κωστακιώτης. Γυρίζει στο Σπανό. Θα βάλει την μπάλα πιο μπροστά εκεί που βρίσκεται Καραμποίκης και Παπαγεωργίου. Φάουλ υπέρ της Λευκύμης. Ματσοβίλα. Γρηγοριάδης. Σηκώσει την μπάλα για τον Παπαθανασίου. Θα κάνει την παρέμβαση του εκεί ο Μωυσιάδης. Θέλω να σας πω ότι στον αγωνιστικό χώρο βρέθηκαν αρκετά νωρίς και ο Θοδωράκης με τον Κυπτίου, οι οποίοι έχουν αγωνιστεί με τα χρώματα της Λευκύμης. Είδαν τα παιδιά και μίλησαν μαζί τους. Στην κερκίδα βρίσκεται και ο Γαστεράτος εκ των αρχηγών της Λευκύμης, ο οποίος έχει υποστεί ολική ρήξη χιαστού και αναμένεται σε λίγες μέρες να κάνει το χειρουργείο του. Φάουλ υπέρ της Καστοριάς. Μανακίτσας θα σηκωθεί με τη βοήθεια του Χατζηπαναγιώτου. Διγκόζης είναι ο παίκτης που θα κουμπίσει την μπάλα για να δώσει συνέχεια στο φάουλ της Καστοριάς. Πιτάτζης δίνει οδηγίες στους συμπαίκτες του. Λέει να φύγει ο Τσοπανάς από το τείχος, μένει μόνος του ο Μουζακίτης. Θα σηκώσει την μπάλα ο Διγκόζης. Δεν θα μπορέσει να πιάσει την κεφαλιά ο Γκέκας και η μπάλα θα απομακρυνθεί. Συνέχεια με τον Κωστακιώτη. Σκιαδάς. Σκιαδάς για τον Μουζακίτη. Σκιαδάς για τον Μουζακίτη. Ψάχνει να βρει το χώρο Μουζακίτης. Αλλάζει παιχνίδι για τον Κωστακιώτη. Πάνω του ο Τσάνι. Κοντράρει μπάλα στα σώματα των παίκτων της Καστοριάς. Σφύριγμα από τον Χατζηπαναγιώτου. Εκεί πέσει στο έδαφος ο Τσάνι. Στην προηγούμενη φάση με τον Λάζαρο Κωστακιώτη. Θα σηκωθεί ο Τσάνι, θα συνεχιστεί το παιχνίδι με τον Μωυσιάδη
να δίνει συνέχεια στην αναμέτρηση. 10 λεπτά δεν είχα τον μπάμπα που τον πήρανε με τα στενοφόρα και με την απειλινωτή. Συνέχεια λοιπόν με τον Στέλιο Μωυσιάδη. Ανακίτσας. Σαββόπουλος. Πάλας, παλεύει εκεί με τον Κωνστακιώτη, τον σπρώχνει βέβαια στον αέρα. Συνέχεια δεν έχει σταματήσει το παιχνίδι. Προσπαθούν να μπουν οι παίκτες της Καστοριάς. Τρέχει ο Πιτάντζης. Γκέκας. Γυρίζει, μπάλα στο σώμα του Γρηγοριάδη. Και μάλιστα ο Γρηγοριάδης είχε και τα χέρια πίσω από την πλάτη για να μην φανεί κάποιο χέρι. Πρώτο κόρνερ για την Καστοριά, το οποίο θα εκτελέσει ο Νίκος Δικόζης. Παίρνουν όλοι τις θέσεις τους υπό τις συστάσεις του Δημήτρη Χατζηπαναγιώτου. Στη θέση του για το κόρνερ ο Νίκος Δικόζης. Οδηγίες από τον Πασχάλη Δημητρίου. Στον Κυριάκο Σαββόπουλο κυρίως με το νούμερο 18. Έτοιμος για το κόρνερ ο Δικόζης. Περιμένουμε το σφύριγμα. Δικόζη, σηκώνει, θα γίνει κεφαλιά εκεί από τον Γκέκα. Χωρίς να καταφέρει να σκοράρει ο αρχηγός της Καστοριάς. Συστάσεις από τον Αγγέλη στους παίκτες του να μην μιλάνε στο διαιτητή και να παίζουν σπανός για τον Κωστακιώτη. Κωστακιώτης, κάνει τη σέντρα για τον Παπαθανασίου. Μπάλα στα χέρια του Κράτσιου. Κράτσιος κάνει το βολέ. Κατεβάζει ο παίκτης της Καστοριάς. Διεκδικείται η μπάλα, κερδίζει ο μπαλός. Θα δώσει στον Παπαθανασίου. Παπαθανασίου θα κερδίσει την μπάλα Μωυσιάδης, ο οποίος θέλει να την βάλει μπροστά, αλλά θα απομακρύνει ο σπανός Παπαγεωργίου. Μπάλα τώρα προσπαθούν οι παίκτες της Καστοριάς να την βάλουν μπροστά. Ο Μάτσο Βίλα τη γυρίζει πίσω. Σφύριγμα υπέρ των φιλοξενούμενων από τον κύριο Χατζηπαναγιώτου. Συνέχεια με τον Μωυσιάδη. Πρώτος ο σπανός. Καραμποίκης. Αλλά κερδίζεται από τους παίκτες της Καστοριάς. Παπαγεωργίου και Παπαθανασίου. Μπάλα για τη Λευκύμη. Μανακίτσας. Υπό την πίεση του μπαλού. Χάνει την μπάλα ο Μανακίτσας, κερδίζει η ομάδα της Λευκύμης. Μουζακίδης τροφοδοτεί τον Παπαθανασίου. Παπαθανασίου θέλει να περάσει το εμπόδιο του αμυντικού της Καστοριάς. Δουνιάδης θα διώξει. Ακόμη ένα. Και ο κόσμος προσπαθεί να στηρίξει την κερκυριακή ομάδα, η οποία αδικείται πολλές φορές από το τελικό αποτέλεσμα στα παιχνίδια της, ενώ έχει ευκαιρίες, ενώ παίζει, ενώ δείχνει καλό αγωνιστικό πρόσωπο, το τελικό σκορ πολλές φορές δεν είναι υπέρ της. Γρηγοριάδη σηκώνει την μπάλα στην εκτέλεση του κόρνερ. Είναι δυνατά, είναι δυνατό, είναι δυνατό. Μπήκαμε στο 40 λεπτό της αναμέτρησης. Αθλητική Ένωση Λευκύμης, Καστοριά, 1980-0-0. Κράτσιος. Κράτσιος, ένα βολέ. Τσάνι, σηκώνεται. Σαββόπουλος υπό την πίεση του Κωστακιώτη. Μπάλα για την Καστοριά. Συνέχεια με τον Μωυσιάδη για την ομάδα της Καστοριάς.
Μπάλα γυρίζει πίσω. Αντωνιάδης υπό την πίεση του Τσοπανά. Αντωνιάδης τον πιέζει ο Τσοπανάς και δικαιώνεται. Μπάλα για την Καστοριά βέβαια, αλλά η προηγούμενη φάση έχει πάει πολύ μπροστά ο Μανακίτσας για την εκτέλεση του πλαγίου. Είχε πάει πολύ μπροστά, το εκτέλεσε πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό το εξηγεί και ο Χατζηπαναγιώτου, συγγνώμη, να λέει στον Γρηγοριάδη το σημείο που πρέπει να πάει. Παπαθανασίου για τον Καραμποϊκή. Καραμποϊκής μαρκάρεται εκεί από δύο παίκτες της Καστοριάς. Παπαγεωργίου κερδίζει. Κωστακιώτης έχει απέναντί του τον Τσάνι. Παπαγεωργίου Πάλας. Κίτρινη κάρτα από τον κύριο Χατζηπαναγιώτου στον παίκτη της Λευκύμης για το μαρκάρισμά του στην προηγούμενη φάση. Σπύρος Μπαλός θα δει την κίτρινη, θα τη σημειώσει ο διαιτητής αναμέτρησης. Τεσσαρακοστό δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης. Η συνέχεια θα δοθεί από τον Μωυσιάδη. Τσάνι, Σπανός, δεν έχει απομακρυνθεί πολύ μπάλα βέβαια. Βάζει το κεφάλι του κ. Μανακίτσας και Αδάς απομακρύνει. Τρέχει ο Μουζακίτης. Τρέχει όμως και ο Δικόζης. Απομακρύνει ο Αντωνιάδης και Αδάς. Γρηγοριάδης για τον Καραμποϊκή. Καραμποϊκή θέλει να τη στρώσει για τον Παπαθανασίου. Επεμβαίνει ο Μωυσιάδης. Κερδίζει. Πάλας για τον Τσάνι. Τρέχει ο Καραμποϊκής. Κερδίζει την μπάλα παίκτης Λευκύμης. Θέλει να τη βάλει μπροστά για τον Παπαθανασίου. Ήταν αρκετά δυνατή όμως η μπαλιά. Φτάνει στο Σαββόπουλο. Παπαθανασίου και Μωυσιάδης. Μπάλα φτάνει στον Πάλα. Πάλας υπό την πίεση του Σκιαδά. Βέβαια κάτι αντίστοιχο είχε γίνει και λίγο νωρίτερα. Εκεί δεν είχε σφυρίξει ο κ. Χατζηπαναγιώτου. Ακριβώς η διαφάση με το Σκιαδά να έχει την μπάλα και ο Πάλας να προσπαθεί να την κερδίσει από εκείνον. Συνέχεια λοιπόν, Γρήγορη, με στόχο τον Σαββόπουλο, τον Βαγγέλη. Μπάλα είναι για τη Λευκύμη. Δύο λεπτά για να ολοκληρωθεί τυπικά το πρώτο μέρος της αναμέτρησης της Λευκύμης με την Καστοριά. Βεβαίως είχαμε αρκετές καθυστερήσεις και τον τραυματισμό του Κράτσιου. Θα δούμε πώς καθυστερήσεις θα δείξει ο κύριος Χατζηπαναγιώτου. Συνέχεια με τον Πιτάντζη. Μωυσιάδης και Παπαθανασίου διεκδικούν την μπάλα. Καραμποϊκής για τον Σκιαδά. Τρέχει εκεί ο Μανακίτσας. Συγκρούστηκαν τα πόδια των δύο παικτών. Νομίζω ακούστηκε και ο ήχος της σύγκρουσης Σκιαδά και Μανακίτσα. Είναι ο κύριος Χατζηπαναγιώτου πάνω από τους παίκτες. Την κίτρινη κάρτα θα δει ο Μανακίτσας από τον κύριο Χατζηπαναγιώτου. Η μπάλα είναι για την Λευκύμη. Κωστακιώτης και Ματσοβίλα πίσω από την μπάλα. Ένα λεπτό για να ολοκληρωθεί το 45 λεπτό της αναμέτρησης, το πρώτο μέρος. Ματσοβίλα πίσω από την μπάλα. Περιμένει το OK του διαιτητή από την Ήπειρο. Ματσοβίλα με στόχο τον Τσοπανά θα γίνει εκεί η κεφαλιά. Όχι, δεν είναι ο Τσοπανάς, είναι ο Σπανός, συγγνώμη. Κράτσιος. Παθανασίου, διεκδικεί την μπάλα ο Μωυσιάδης.
Μωυσιάδης για τη συνέχεια, καθώς εμείς συμπληρώνουμε το 45 λεπτό εδώ στο γήπεδο της Λευκύμης για την αναμέτρηση της γηπεδούχου ομάδας με την Καστοριά. Γκέκαστε να βάλει την μπάλα μπροστά. Δεν μπορεί να κάνει κάτι εκεί στο σημείο συμπαίκτης του. Μπάλα για τη Λευκύμη. Κωστακιώτης. Παπαγεωργίου κατεβάζει. Γκέκας. Τσάνι. Κωστακιώτης κερδίζει. Τροφοδοτεί τον Γρηγοριάδη. Γρηγοριάδης κάνει μια σέντρα με στόχο τον Παπαθανασίου. Εκεί όμως βρίσκεται ο Μωυσιάδης. Παπαγεωργίου για τον Μανακίτσα. Πάει πάνω του ο Γρηγοριάδης. Κερδίζει την μπάλα ο παίκτης Λευκύμης. Μπάλα όμως φτάνει στον Γκέκα. Μπαλόζα βάζει την μπάλα μπροστά. Γρηγοριάδης περνάει το εμπόδιο του Γκέκα. Τροφοδοτεί τον μπαλό. Εκείνος ανεβαίνει. Είναι κοντά στον Τσοπανά μάλλον, αλλά μπάλα πέρασε δίπλα από το συμπαίκτη του και κατέληξε στον παίκτη της Καστοριάς. Κράτσιο συγκρατεί. Δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, αυτό στο οποίο έχουμε μπει. Κράτσιος κάνει το βολέ. Τρέχει ο Κωστακιώτης, κατεβάζει με το στήθος. Ανεβαίνει ο Λάζαρος Κωστακιώτης υπό την πίεση των παικτών της Καστοριάς. Διώχνει ο Μωυσιάδης. Συνέχεια με τον Λάζαρο Κωστακιώτη. Αφήνει για τον Γρηγοριάδη. Με το σφύριγμα του διαιτητή θα κουμπίσει την μπάλα ο Βασίλης Γρηγοριάδης για να δώσει συνέχεια στην αναμέτρηση λίγο πριν. Κοιτάει το ρολόι του κ. Χατζηπαναγιώτου, δώσει το τελευταίο σφύριγμα για το πρώτο μέρος αναμέτρησης. Γρηγοριάδης εκτελεί. Η κεφαλιά του Σκιαδά, υποπίεση βέβαια. Εδώ είμαστε για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης της Αθλητικής Ένωσης Λευκύμης με την Καστοριά. Οι δύο ομάδες πήγαν στα αποδυτήρια με το 0-0, έχοντας βέβαια η γηπεδούχος ομάδα αρκετές ευκαιρίες και κόρνερ στο πρώτο μέρος. Να δούμε λίγο εδώ το Μουτζακίτη, ο οποίος θα σηκώσει την μπάλα. Εκεί θα σηκωθεί όμως και ο παίκτης της Καστοριάς, ο Γκέκας, ο οποίος θα απομακρύνει. Παπαθανασίου, Παπαθανασίου έχει απέναντί του τον Σαββόπουλο, ανατροπή για τον παίκτη της για τον παίκτη της Λευκύμης, ο Παπαθανασίου ανατράπηκε. Βλέπετε όλη η ομάδα της Καστοριάς πάει στον διαιτητή της αναμέτρησης. Με το ξεκίνημα του δευτέρου μέρους η Λευκύμη, η οποία δικαιούται να έχει πετύχει ένα γκολ βάσει και της εμφάνισής της στα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης, με πάρα πολλά κόρνερ, με πάρα πολλές προσπάθειες. Ίσως είναι αυτό το ευαίσθητο σημείο της ομάδας που ενώ δείχνει καλές εμφανίσεις, έχει μια αγωνιστική αναγέννηση υπό τις οδηγίες του Χρήστου Αγγέλη, δεν καταφέρει να πάρει το θετικό αποτέλεσμα. Θα πάει λοιπόν ο αρχηγός της Λευκύμης, ο Λάζαρος Κωστακιώτης, στην άσπρη βούλα για να εκτελέσει το πέναλτι για την Αθλητική Ένωση Λευκύμης. Οι παίκτες βέβαια της Καστοριάς παραμένουν κοντά στον Δημήτρη Χατζηπαναγιώτου. Έχει πάρθει βέβαια η απόφαση, ο διαιτητής διώχνει από κοντά του όλους τους παίκτες προκειμένου να έχουμε συνέχεια στην αναμέτρηση. Παίκτες της Καστοριάς επιμένουν. Ο κύριος Χατζηπαναγιώτου τους απομακρύνει για να έχουμε τη συνέχεια. Λάζαρος Κωστακιώτης απέναντι στον Χρήστο Κράτσιο. Έχουμε τους παίκτες έτοιμους. Βέβαια ακόμα συζητήσεις γίνονται. Ο Λάζαρος Κωστακιώτης, συγγνώμη, τοποθετεί την μπάλα στην ασπριβούλα απέναντι από τον Κράτσιο για να εκτελέσει το πέναλτι για την Αθλητική Ένωση Λευκύμης.
συστάσεις από τον διαιτητή στους παίκτες που πάνε στο βοηθό τώρα να παραπονεθούν της Καστοριάς. Κωστακιώτης είναι έτοιμος. Λέει από στους παίκτες να απομακρυνθούν. Κωστακιώτης περιμένει το ok. Συνομιλία του διαιτητή με τον βοηθό. Λαζάρος Κωστακιώτης. Περίμενε υπομονετικά, η αλήθεια είναι. Βάζει την μπάλα στη Βούλα. Μανακίτσας πάει να εμψυχώσει, να δώσει κάποιες οδηγίες στον Κράτσιο. Και το πέναλτι για την Λευκύμη. Παίρνει την απόσταση του Κωστακιώτης. Σπύριγμα. Και έχουμε τον γκολ από τη Λευκύμη. Με το πέναλτι του Λάζαρου Κωστακιώτη, η Αθλητική Ένωση Λευκύμης ανοίγει το σκορ στο 4ο λεπτό του δευτέρου μέρους. 1-0 από τη Λευκύμη με τον γκολ του Κωστακιώτη. Το καλύτερο ξεκίνημα για την Λευκύμη στο δεύτερο μέρος. Συνέχεια στον αγωνιστικό χώρο. Συνέχεια με τον Γρηγοριάδη. Η Αθλητική Ένωση Λευκύμης προηγείται στην αναμέτρηση με την Καστοριά 1-0 με το πέναλτι του Λάζαρου Κωστακιώτη στο 49. Παπαθανασίου βάζει την μπάλα μπροστά. Απομακρύνει ο Αντωνιάδης. Μπάλα φτάνει στον παλό. Μανακίτσας. Μανακίτσας ανεβαίνει υπό το βλέμμα του μπαλού. Θα δώσει στον Σαββόπουλο. Σαββόπουλος. Πάει Παπαθανασίου για να πιέσει. Μπαλός Κωστακιώτης. Θα πέσει ο παίχτης της Καστοριάς χωρίς να έχει γίνει κάποιο φάουλ εκεί. Ο διαιτητής αναμέτρησης, ο κύριος Χατζηπαναγιώτου, είναι κοντά στη φάση. Έκτο λεπτό του δεύτερου μέρους. Πιτάντζης στείνει την μπάλα. Κάνει το βολέ. Καραμποϊκής δεν πετυχαίνει την μπάλα. Παπαγεωργίου, Σκιαδάς, Δικόζης. Μπάλα έχει βγει. Είναι για τη Λευκύμη. Συνέχεια με το Δικόζη. Είναι για την Καστοριά, συγγνώμη, μπάλα. Συνέχεια με το Δικόζη. Γκέκας. Παπαγεωργίου. Κερδίζει την μπάλα ο Σκιαδάς. Κερδίζει την μπάλα ο Σκιαδάς. Τροφοδοτεί τον Μουζακίτη. Τον Σπανό. Σπανός θα κάνει την παλιά για τον Παπαθανασίου εκεί, αλλά επεμβαίνουν οι παίκτες της Καστοριάς. Κάτι γίνεται με το Σπανό σήμερα, δεν μπορώ να το πετύχω. Γρηγοριάδης. Με το πλάγιο. Σκιαδάς. Κοντράρει μπάλα στα πόδια των παικτών της Καστοριάς. Έχει βγει. Συνέχεια με τον Λάζαρο Κωστακιώτη. 8 λεπτά στο δεύτερο μέρος. 1-0 η Λευκύμη την Καστοριά. Συνέχεια με τον παίκτη της Καστοριάς να πηγαίνει πρώτος στην κεφαλιά. Μπάλα ξανά για τους γηπεδούχους. Κωστακιώτης για τον Σκιαδά. Η κοντά του τον Γκέκα. Μανακίτσας για τον Παπαγεωργίου. Σαββόπουλος βάζει την μπάλα μπροστά.
εκεί που την ελέγχει ο Γρηγοριάδης όσο του βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Έχουν σηκωθεί παίχτες και προθερμαίνονται για την ομάδα της Καστοριάς. Ακόμη δεν έχει γίνει κάποια αντίστοιχη κίνηση για τη Λευκύμη. Συνέχεια με τον Γρηγοριάδη. Τροφοδοτεί τον Τσοπανά, θέλει να κερδίσει την μπάλα ο Αντωνιάδης. Σκιαδάς, βάζει την μπάλα μπροστά εκεί που βρίσκεται ο Παπαθανασίου. Την κατεβάζει με το στήθος ο παίχτης και κάνει ένα πολύ δυνατό σουτ ο Παπαθανασίου. Πάνω από την αιστεία του Κράτσιου, πολύ πάνω από την αιστεία του Κράτσιου. Συνέχεια με τον Σαββόπουλο. Σαββόπουλος για τον Σαββόπουλο. Πέφτει στο έδαφος ο Βαγγέλης Σαββόπουλος. Ο Κωστακιώτης λέει στον κύριο Χατζηπαναγιώτου ότι δεν τον ακούμπησα, δεν έκανα κάποια παράβαση. Και έτσι φάνηκε και από εδώ βέβαια η αλήθεια είναι, να σας πω όπως είδαμε τη φάση. Ηρεμούν τα πνεύματα, συνέχεια με τον Παπα Γεωργίου. Σταματάει τη φάση ο Χατζηπαναγιώτου. Κάνει κάποιες συστάσεις, καλή κοντά του τον Καραμποϊκή με το νούμερο 7. Καραμποϊκής και Μωυσιάδης κοντά στον Χατζηπαναγιώτου. Στους δύο παίκτες μιλάει ο διαιτητής αναμέτρησης. Έγινε κάποιο παράπονο εκεί από τον Μωυσιάδη, γιατί ο Καραμποϊκής δεν ήταν κοντά. Τέλος πάντων, συνέχεια, Σαββόπουλος. Σαββόπουλος υπό την πίεση του Παπαθανασίου. Πέφτει μόνος του. Πέφτει μόνος του, η αλήθεια είναι ο Σαββόπουλος. Διαχλίστρησε και έπεσε, τέλος πάντων. Μανακίτσας. Κωστακιώτης. Θέλει να ελέγξει, τρέχει να πιέσει ο Σαββόπουλος, απομακρύνει ο Πιτάντζης. Παπαθανασίου υπό την πίεση του Μωυσιάδη. Θέλει να συγκρατήσει την μπάλα. Μπάλα για την Καστοριά, λέει ο βοηθός. Συνέχεια με τον Μωυσιάδη. Με τον Μανακίτσα, συγγνώμη. Μανακίτσα, θέλει να κάνει ένα δυνατό πλάγιο. Πρώτος ο Σκιαδάς με κεφαλιά. Κατεβάζει ο Δικόζης, Σκιαδάς ξανά. Επιμένει ο Γκέκας. Με το στήθος οι παίκτες της Λευκύμης. Μανακίτσας θα κάνει ένα σουτ. Θα πέσει ο Πιτάντζης η μπάλα δίπλα από την εστία της Λευκύμης. 56 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο Λευκύμη Καστοριά 1-0 με το εύστοχο πέναλτι του Κωστακιώτη στο 49. Συνέχεια με τον Ραφαήλ Πιτάντζη. Κάνει το βολέ του και που βρίσκεται ο Καραμποϊκής. Πρώτος στην κεφαλιά ο Παπαγεωργίου. Κωστακιώτης βάζει την μπάλα πει μπροστά εκεί που τρέχει ο Μουζακίτης. Υπό την πίεση, υπό το βλέμμα μάλλον του Δικόζη, δεν τον πίεσε. Τον ακολουθούσε. Δικόζης τώρα θα επαναφέρει δίνοντας τον Παπαγεωργίου. Το επιστρέφει την μπάλα εκείνος. Θέλει να την βάλει μπροστά. Επεμβαίνει ο Μουζακίτης. Ξανά η μπάλα για την Καστοριά. Μπαλός. Ξανά η μπάλα για την Καστοριά. Δικόζης. Αντωνιάδης. Υπό την πίεση του Σκιαδά, απορούν, πιάνουν το κεφάλι τους υπέρχτες Λευκύμης σε κάθε φάση που σφυρίζει ο Χατζηπαναγιώτου, γιατί φαίνεται κάπως υπερβολικό στα σφυρίγματα φάουλ που δίνει στους γηπεδούχους. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Κάποια παράπονα εκεί των παικτών της Λευκύμης στον Δημήτρη Χατζηπαναγιώτου. Ο Σκιαδάς απορεί για το σφύριγμα φάουλ στην προηγούμενη φάση, θα απομακρυνθεί η μπάλα εκεί από τους παίκτες Λευκύμης. Μανακίτσας μπαίνει μπροστά από τον Κωστακιώτη για να κερδίσει την μπάλα. Μανακίτσας τσαντίζεται με τον βοηθό τώρα. Κάτι γαλλικά του είπε εκεί, τέλος πάντων Κωστακιώτης. Κωστακιώτης ψάχνει να βρει συμπαραστάτη, λέει στους παίκτες του να πάνε λίγο πιο κοντά. Ίσως θέλει να βρει τον Παπαθανασίου ή τον Καραμποϊκή. Παπαθανασίου θα επιλέξει. Σπανός. Γκέκας. Για τον Σαββόπουλο. Σαββόπουλος Βαγγέλης. Για τον Τσάνη. Υπό την πίεση του Σκιαδά. Κερδίζει Λευκύμη την μπάλα.
Μωυσιάδης για τον Μανακίτσα. Μωυσιάδης θέλει να δώσει στον συμπαίκτη, αλλά ο Σκιαδάς τον σταματά. Παπαθανασίου, σφύριγμα από τον Χατζηπαναγιώτου. Μπάλα για τη Λευκύμη. Φωνές από τον Χρήστο Αγγέλη στους παίκτες του. Φωνές, οδηγίες. Σπανός. Στο σημείο που βρίσκεται ο Καραμποίκης, πρώτος ο Σαββόπουλος, ο Κυριάκος στην μπάλα. Γκέκας για τον Διγκόζη. Πολύ δυνατή η παλιά για τον Τσάνη. 14 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Γρηγοριάδης, λίγο πριν συμπληρώσουμε μία ώρα αγώνα. Διώχνει ο Λάζαρος Κωστακιώτης την έτερη μπάλα που βρισκόταν στον αγωνιστικό χώρο. Εκτελεί ο Γρηγοριάδης το πλάγιο. Με στόχο τον Καραμποίκη, θα γυρίσει για τον Παπαθανασίου. Θα απομακρύνουν εκεί ο Μωυσιάδης. Δεν θα προλάβει την μπάλα ο Παπαθανασίου. Μπαλός για την επαναφορά της Λευκύμης. Παίρνει φόρα ο Σπύρος Μπαλός, εκτελεί. Σηκώνεται εκεί ο Μανακίτσας με κεφαλιά, απομακρύνει την μπάλα ξανά. Μπαλός. Κάνει δυνατές εκτελέσεις ο Σπύρος Μπαλός, ακόμη μία. Με στόχο το Σκιαδά, θέλει να πιάσει την κεφαλιά υπό το μαρκάρισμα των παικτών της Καστοριάς. Μανακίτσας διώχνει, τρέχει ο Ματσοβίλα. Προλαβαίνει την μπάλα, γυρίζει, Παπαγεωργίου, Γκέκας. Γκέκας. Κάνει τώρα τη σέντρα για τον Πάλα. Πάλας κατεβάζει με το στήθος, γυρίζει την μπάλα. Βρίσκεται εκεί ο Πιτάντζης. Μία ώρα αγώνα στο γήπεδο της Λευκύμης, Αθλητική Ένωση Λευκύμης, Καστοριά 1-0. Σκορ που διαμορφώθηκε στο 49 με το πέναλτι του Κωστακιώτη. Συνέχεια με τον Ραφαήλ Πιτάντζη, κάνει το βολέ. Με στόχο τον Παπαθανασίου, κοντά το Μωυσιάδης, κατεβάζει με το κεφάλι. Μωυσιάδης, θα κερδίσει ο μπαλός, θα τροφοδοτήσει τον Τσοπανά. Τσοπανάς έχει κοντά του τον Σαββόπουλο, σηκώνει το σημαίακι ο βοηθός. Έχει πέσει ο Κυριάκος Σαββόπουλος στο έδαφος. Κίτρινη κάρτα στον Πάγκο και δείχνει κάποιον ο κύριος Χατζηπαναγιώτου, δείχνει κάποιον στον Πάγκο της Λευκύμης. Θα δώσει την κίτρινη κάρτα, σηκώθηκε, δεν μπορούσε να δω από εδώ. Δεν μπορούσε να δω, ίσως ήταν να μην πάρω κάποιον στο λαιμό μου, ο Βασιλάκης, αλλά δεν είμαι σίγουρη, δεν είχα καλή ορατότητα. Συνέχεια με τον Κράτσιο, πρώτος ο μπαλός, Παπαθανασίου. Υπό την πίεση του Παπαγεωργίου. Θέλει να συγκρατήσει ο παίκτης Λευκύμης. Βγαίνει η μπάλα εκτός της γραμμής, λέει ο βοηθός. Συνέχεια για την Καστοριά. Μωυσιάδης. Μωυσιάδης για τον Πάλα. Επεμβαίνει ο μπαλός. Έχει ανέβει πολύ βέβαια η ομάδα της Καστοριάς για να εκτελέσει το πλάγιο. Μανακίτσας. Θα πάρει φόρα. Δημήτρης Μανακίτσας θα πάρει φόρα για να εκτελέσει το πλάγιο για την Καστοριά. Μανακίτσας διώχνει ο Λάζαρος Κωστακιώτης. Μπάλα είναι για τη Λευκύμη. Λάζαρος Κωστακιώτης για την επαναφορά. Ο αρχηγός και σκόρερ της Λευκύμης θα βάλει την μπάλα στις 4 αγωνιστικές γραμμές προσπαθώντας να βρει τον Παπαθανασίου. Πρώτος πήγε ο Σαββόπουλος. Μπάλα στον Σαββόπουλο, τον Κυριακό, ο οποίος γυρίζει στον Κράτσιο. Παπαθανασίου. Μπάλα για την Καστοριά. 18 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Συνέχεια με τον Μωυσιάδη, θα γυρίσει στον Κράτσιο.
Κράτσιος. Θέλει να βρει τον Γκέκα. Παπαγεωργίου. Μωυσιάδης. Μανακίτσας. Υπό την πίεση του Μπαλού. Μωυσιάδης. Μανακίτσας. Υπήρχε η ευκαιρία και θα γίνει ένα σουτ. Θα πέσει ο Πιτάντσης χωρίς βέβαια να είναι ανησυχητική προσπάθεια της Καστοριάς. Έχουμε το κόρνερ για τους φιλοξενούμενους, το οποίο θα εκτελέσει ο Νίκος Δικόζης, το νούμερο 2 για την Καστοριά. 64 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο θα αφήσει ο Δικόζης για τον Μωυσιάδη. Μωυσιάδης θα είναι ο εκτελεστής του κόρνερ για την Καστοριά. Θα γίνει εκτέλεση. Σκιαδάς, θα απομακρύνει ο παίκτης της Λευκύμης. Τρέχει ο Παπαθανασίου να προλάβει την μπάλα. Θα επέμβει εκεί ο Δικόζης. Κωστακιώτης. Διώχνει την μπάλα από τον Μανακίτσα. Κωστακιώτης επιμένει. Καραμποίκης. Επιμένει ο Σκιαδάς. Τσοπανάς. Τσοπανάς θα εκτελέσει δυνατά. Συνέχεια από τα πόδια του Χρήστου Κράτσιου. Τρέχει να προλάβει την μπάλα ο παίκτης της Καστοριάς, υπό το βλέμμα βέβαια του Ματσοβίλα. Σηκώνονται σιγά σιγά παίκτες Λευκύμης για προθέρμανση. Τα 5 λεπτά έχουν συμπληρωθεί στον αγωνιστικό χώρο. Η Λευκύμη είναι μπροστά, 1-0 της Καστοριάς. Παπαγεωργίου, Γκέκας, Τσάνι, μπάλα φτάνει στο Ματσοβίλα. Γρηγοριάδη, θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά, υπό το βλέμμα του Αντωνιάδη, τρέχει ο Τσοπανάς. Αντωνιάδης. Γλιστράει κάπως εκεί, κάνει τις προσποιήσεις του απέναντι στον Τσοπανά. Αντωνιάδης γυρίζει, απομακρύνει εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα στο 66. Μανακίτσας, μπάλα από τον Μπαλό στον Κωστακιώτη, την προλαβαίνει ο αρχηγός της Λευκύμης και το Μωυσιάδη απέναντί του. Κωστακιώτης γλιστράει κάπως εκεί ο αρχηγός υπό την πίεση του παίχτη της Καστοριάς. Μωυσιάδης τρέχει ο Σπανός. Είναι ο Λάζαρος Κωστακιώτης ο αρχηγός της Λευκύμης, πεσμένος στο έδαφος στην προηγούμενη φάση, την οποία δεν σταμάτησε ο Δημήτρης Χατζηπαναγιώτου. Τώρα όμως δείχνει ότι δεν μπορεί να σηκωθεί ο αρχηγός, καλύτερα το ιατρικό τίμημα να επέμβει. ...22 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Κοιτάει το ρολόι του ο διαιτητής αναμέτρησης. Ευκαιρία για να δροσιστούν οι παίκτες, να πάρουν κάποιες οδηγίες. Τα λένε εκεί Σαββόπουλος και Παπαγεωργίου με τον κύριο Χατζηπαναγιώτου. Περιμένει ο Σπύρος Μπαλός
το OK από τον διαιτητή για να συνεχιστεί η αναμέτρηση. Θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου ο Κωστακιώτης μέχρι να επιστρέψει. Η μόνη φωνή πάντως που ακούγεται από κάποιον από την Καστοριά είναι του Δημήτρη Μανακίτσα με το νούμερο 17. Κάνει τις συστάσεις του, δίνει τις οδηγίες του, συμβουλεύει τον διαιτητή. Από όλα έχει το μενού. Είναι ένας έμπειρος παίκτης βέβαια, αλλά... Σπύρος Μπαλός στο σημείο που το υποδεικνύει ο κύριος Χατζηπαναγιώτου, μετά την υπόδειξη βέβαια του Μανακίτσα. Συνέχεια, Παπαγεωργίου πρώτος. Μπάλα θα μπει μπροστά από τα πόδια του Τσοπανά, εκεί που ελέγχει ο Σαββόπουλος και τελικά η μπάλα φτάνει στον Κράτσιο. Σαββόπουλος για τον Παπαγεωργίου, εκείνος για τον Μωυσιάδη. Μωυσιάδης θα βάλει την μπάλα μπροστά για τον Γκέκα. Είναι δυνατή. ...24 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Συνέχεια με τον Πιτάτζη. Κάλεσε παίχτη κοντά του ο Πασχάλης Δημητρίου για να κάνει την πρώτη του αλλαγή. Μέχρι να γίνει η αλλαγή, να δούμε τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Ο Πιτάντζης θα κάνει το βολέ. Σκιαδάς. Σαββόπουλος, Σκιαδάς, Παπαθανασίου. Παπαθανασίου υπό την πίεση του Κυριάκου Σαββόπουλου. Τον πίεσε λίγο, τον έσπρωξε, του είπε και κάτι. Συνέχεια Γρήγορη με τον Μωυσιάδη. Βάζει το κεφάλι του εκεί ο Σπανός. Είχε σηκώσει το πόδι όμως ο Πάλας. Και... Εξελίχθηκε πολύ γρήγορα η προηγούμενη φάση και... Υπάρχει ένα έντονο ύφος όταν μιλούν οι παίχτες της Καστοριάς στον κύριο Χατζηπαναγιώτου βέβαια. Τέλος πάντων, να δούμε τη συνέχεια που θα είναι με τον Σπανό, τον παίκτη ο οποίος λίγο νωρίτερα θέλησε να πετύχει με κεφαλιά την μπάλα. Ματσοβίλα, κατεβάζουν οι παίκτες της Καστοριάς. Γκέκας, ο αρχηγός θα τροφοδοτήσει τον Τσάνι. Τσάνι, τον σταματάει ο Γρηγοριάδης. Συμπληρώσαμε 70 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο. Συνέχεια με τον Μωυσιάδη για την Καστοριά. Με τον Μανακίτσα, συγγνώμη, για την Καστοριά. Είναι και οι δύο με τις κοτσίδες. Συγκρατεί ο Πιτάντζης στην μπάλα. Ο Κυριζάκης θα είναι η πρώτη αλλαγή του Πασχάλη Δημητρίου για την ομάδα της Καστοριάς. Σκιαδάς για τον Παπαθανασίου, θα κερδίσουν οι παίκτες της Καστοριάς. Θέλουν να ανέβουν οι φιλοξενούμενοι με τον Σαββόπουλο. Θα απομακρύνει ο Κωστακιώτης και τώρα με το νούμερο 11 ο Κυριζάκης θα μπει στον αγωνιστικό χώρο και θα βγει. Θα βγει ο Αντωνιάδης με το νούμερο 5. Ο Σταύρος Κυριζάκης λοιπόν, ο οποίος εντάχθηκε στο δυναμικό της Καστοριάς στο Γενάρη. Έχει γεννηθεί στην Καστοριά, έχει αγωνιστεί στη Λάρισα, το Βόλο, την Νίκη Βόλου. Παλός. Παπαγεωργίου, θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά, τρέχει, ο Μανακίτσας δεν την προλαβαίνει. Αφήνεται η μπάλα για τον Πιτάντζη. Θα δώσει κίτρινη κάρτα ο κύριος Χατζηπαναγιώτου στον Πιτάντζη. Ο Πιτάντζης πήρε την μπάλα για να τη στήσει προκειμένου να κάνει το βολέ. Ο κύριος Χατζηπαναγιώτου
θεώρησε καθυστέρηση, έδωσε κίτρινη κάρτα στο τερματοφύλακα της Λευκύμης. Τώρα θα κάνει το βολέ ο goalkeeper της ΑΕΛ. Τάτζης, κάνει το βολέ. Παπαγεωργίου πρώτος με κεφαλιά. Μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Κωστακιώτης. Κωστακιώτης. Για να βρει τον Παπαθανασίου. Μαρκάρεται από τον Μωυσιάδη. Μπάλα για τη Λευκύμη. ...74 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο. Η Λευκύμη προηγείται 1-0 από το 49. Μπαλός. Θέλει να γυρίσει την μπάλα. Τα κοντράρει στο σώμα του Κυριζάκη που πέρασε σαν αλλαγή πριν από λίγο. Συνέχεια ξανά με τον Λάζαρο Κωστακιώτη. Παπαθανασίου. Δέχεται και ένα σπρόξιμο από τον Μωυσιάδη. Συνέχεια με τον Κράτσιο. Κέκας για τον Τσάνι, υπό την πίεση του Σκιαδά. Θέλει να συγκρατήσει ο Τσάνι. Μπαλός. Μπάλα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. Είναι για την Καστοριά. Θα έχουμε και δεύτερη αλλαγή ο Σονούπο για τους φιλοξενούμενους. Τσάνι. Γρηγοριάδης, θέλει να ελέγξει. Θα γυρίσουν εκεί οι παίκτες της Καστοριάς, στο σημείο όμως που δεν βρίσκεται κάποιος. Τώρα ο Μανακίτσας, μπάλα θα κοντράρει στον Σπανό, Μπαλός, Παπαθανασίου και Καραμποίκης υπό την πίεση του Μωυσιάδη, ο οποίος αναλαμβάνει, σηκώνει το χέρι στο σφύριγμα του Χατσιπαναγιώτου για το φάουλ στον παίκτη της Λευκύμης. Πήρε και κάποιες ανάσες εκεί, ο Βαγγέλης Καραμποίκης, σηκώνεται. Συνέχεια με τον Σπανό, με το νούμερο 13, ο Ευτύχης Σπανός θα αφήσει για τον Μάτσο Βίλα. 76 λεπτό, Κωστακιώτης δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα, η οποία είναι για την Καστοριά. Ένα δυνατό πλάγιο από τον Μωυσιάδη, πρώτος ο Σαββόπουλος. Κωστακιώτης, Ματσοβίλα, Σαββόπουλος για τον Μανακίτσα. Θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά. Κατεβάζει με το στήθος ο Ματσοβίλα. Κωστακιώτης απομακρύνει. Βέβαια με την συνδρομή του αέρα αλλάζει η πορεία πολλές φορές της μπάλας. Σαββόπουλος, Βαγγέλης. Μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Και έχουμε τη δεύτερη αλλαγή για τον Πασχάλη Δημητρίου. Η Καστοριά θα έχει μια ανανέωση. Θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 8 ο Ιμπραήμ στη θέση του Πάλα που θα βγει από λίγο πιο μπροστά. Ο Πάλας λοιπόν θα βγει, ο Ιμπραήμ θα μπει για την Καστοριά και ο Κωστακιώτης είναι έτοιμος για να βάλει την μπάλα στις 4 αγωνιστικές γραμμές. 32 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Κωστακιώτης, Παπαγεωργίου πρώτος, Σαββόπουλος, κερδίζει ο Μπαλός. Τσάνι, Ιμπραήμ, Παπαγεωργίου, δεν έχει απομακρυνθεί την μπάλα. Πέρασε ξυστά η μπαλιά του Παπαγεωργίου από την εστία του Πιτάτζη. Στο 77. Πιτάντζης, για την συνέχεια λέει στους συμπαίκτες του να ανέβουν και να πάνε λίγο πιο δεξιά για να εκτελέσει το βολέ του με στόχο Καραμποίκη και Παπαθανασίου. Παπαθανασίου μαρκάρεται από το Μανακίτσα. Σαββόπουλος δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα, είχε βγει πριν μπει στον αγωνιστικό χώρο. Σαββόπουλος για τον Γκέκα.
Γκέκας για τον Διγκόζη. Σφύριγμα η μπάλα για την Καστοριά. Μετά και την υπόδειξη του βοηθού. Δυναμώνει ο Αέρας. Σε λίγο θα έχουμε και την πρώτη αλλαγή για την ομάδα της Λευκύμης. Μωυσιάδης τώρα στην επαναφορά, στην εκτέλεση, συγγνώμη, για την Καστοριά. Μωυσιάδης ήθελε να πιάσει την κεφαλιά και ο Σαββόπουλος δεν τα κατάφερε. Και η πρώτη αλλαγή για την ομάδα της Λευκύμης θα είναι ο Νίτας με το νούμερο 19. Θοδωρής Νίτας θα φρεσκάρει την ομάδα της Λευκύμης και θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Τσοπανάς έχω την εντύπωση. Ο Νίτας λοιπόν θα μπει στον αγωνιστικό χώρο, θα χειροκροτηθεί ο παίκτης Λευκύμης που θα βγει. Ο Τσοπανάς με το νούμερο 10 θα δεχτεί και τα συγχαρητήρια του προπονητή του. Συνέχεια με τον Πιτάντζη. Κάνει το βολέ. Κοιτάξτε, και όμως υπήρξε τράβηγμα πολύ εμφανές του Μανακίτσα στον Νίτα. Μωυσιάδης, το κάνει συνέχεια αυτό ο Μωυσιάδης, πάει εκείνος, παίρνει την μπάλα και τη δίνει στον Κωστακιώτη, ήταν να κάνει το πλάγιο. Κωστακιώτης, Νίτας, Καραμποίκης, Μωυσιάδης. Καραμποίκης κοντράρει μπάλα στο σώμα του, περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου, μπάλα για την Καστοριά. Τρέχει ο Μανακίτσας να προλάβει την μπάλα. 80 λεπτό της αναμέτρησης, άθλητη και ενώση Λευκύμης Καστοριά 1-0 από το 49 με το πέναλτι του Κωστακιώτη. Νάτος τώρα πρώτος στην κεφαλιά, ο Λάζαρος Κωστακιώτης. Συνέχεια. Μανακίτσας. Λέει στους συμπαίκτες του να ανέβουν. Μανακίτσας. Εκτελεί. Έχει βγει και ο Πιτάντζης. Συγκρατεί την μπάλα ο τερματοφύλακας της ΑΕΛ. Συνέχεια με τον Πιτάντζη για τη Λευκύμη. Κάνει το βολέ με στόχο τον Καραμποίκη, πρώτος ο Σαββόπουλος. Κυριζάκης, Μουζακίτης, μπάλα στον Παπαγεωργίου. Παπαγεωργίου, κερδίζει ο Σκιαδάς. Σκιαδάς βάζει την μπάλα μπροστά, αλλά ίσως και λίγο με τη βοήθεια του αέρα δεν πήγε στο σημείο που ήθελε. Σαββόπουλος. Ήθελε να εκτελέσει το πλάγιο, τελικά ο Μωυσιάδης είναι αυτός που θα κάνει την εκτέλεση για την Καστοριά. 37 λεπτά στο δεύτερο μέρος, Μανακίτσας. Παπαθανασίου, μπαλός. Μανακίτσας, Κωστακιώτης. Από την πίεση του Κυριζάκη. Κυριζάκης δεν έχει δώσει τίποτα, διαιτητής αναμέτρησης, συνεχίζεται. Ο κύριος Χατζηπαναγιώτου σε δεύτερο χρόνο βέβαια κινήθηκε προς τους παίκτες για να κάνει κάποιες συστάσεις. Πιτάντζης για τη συνέχεια. 37 λεπτά συμπληρώσαμε στο δεύτερο μέρος και έχουμε και άλλη αλλαγή για την ομάδα της Καστοριάς. Σε λίγο θα πάρει τις οδηγίες από τον Πασκάλη Δημητρίου. Πιτάντζης. Μπαλός πρώτος στην κεφαλιά. Μωυσιάδης μόνος του νομίζω χτύπησε.
Κωστακιώτης. Η μπάλα βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου υπό την παρέμβαση του παίκτη της Λευκύμης. Μανακίτσας θέλει πολύ γρήγορα να εκτελέσει. Εκεί όμως είναι ο Σπανός, ο οποίος θα ελέγξει και θα θέλει να απομακρύνει. Κόντραρε η μπάλα και συγκράτησε ο Πιτάντζης. Θα μπορούσε εκεί να γίνει μία αναποδιά. Πιτάντζης. Πιτάντζης. Νίτας. Νίτας έχει απέναντί του τον Γκέκα. Νίτας θέλει να συγκρατήσει την μπάλα υπό την πίεση του Γκέκα που σφυρίζει. Το βλέπει και το σφυρίζει ο κύριος Χατζηπαναγιώτου. Έχουμε το φάουλ για την Λευκύμη. Ο Μουζακίδης είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Παίρνουν όλοι τις θέσεις τους. Στείνει την μπάλα ο Μουζακίδης. Στο 84 είμαστε. Ίσως είναι μια μεγάλη ευκαιρία για τη Λευκύμη αυτή να διπλασιάσει τα τερματά της. Μουζακίτης, εκτελεί δυνατά, περνάει μπάλα, την ακούμπησε όμως ο παίκτης της Καστοριάς, έχω την εντύπωση. Ο Ιμπραήμ, το νούμερο 8. Λάζαρος Κωστακιώτης στο κόρνερ της Λευκύμης. Κωστακιώτης, σηκώνει την μπάλα, δυνατά βέβαια, Μουζακίτης, ελέγχει με το στήθος, κατεβάζει, δίνει στον Μπαλό. Μπαλό σηκώνει την μπάλα για τον Κωστακιώτη. Κωστακιώτης, σήκωσε το σημαίακι βοηθός υποδεικνύοντας offside τον Κωστακιώτη. 40 λεπτό του δευτέρου μέρους, 5 για να ολοκληρωθεί η κανονική διάρκεια του αγώνα. Συν τις όποιες καθυστερήσεις Μοσιάδης με την μπάλα και έχουμε αλλαγή για την Καστοριά. Με το νούμερο 16 ο Σαχινίδης θα περάσει τον αγωνιστικό χώρο για την Καστοριά. Στη θέση του Γιώργου Παπαγεωργίου, ο οποίος βεβαίως έχει πολύ καλή σχέση και με την Κερκίδα. Μίλησε και με κάποιους οπαδούς εδώ. Έχει αγωνιστεί με τα χρώματα της Λευκύμης και έχει αφήσει πολύ θετικές εντυπώσεις. Παπαγεωργίου. Χειροκροτείται και χειροκροτεί την Κερκίδα και είναι μια πολύ ωραία εικόνα αυτή. Κράτσιος. Γκέκας. Ανακίτσας. Ιμπραήμ. Ελέγχει ο Πιτάντζης. 41 λεπτό του δευτέρου μέρους. 4 λεπτά για να ολοκληρωθεί το 90 λεπτό. Τη αναμέτρηση Αθλητική Ένωση Λευκύμης Καστοριά 1980-1-0. Πιτάντζης. Ιμπραήμ πρώτος. Γκέκας. Σκιαδάς. Μπάλα στην Καστοριά, λέει ο κύριος Χατζηπαναγιώτου για φάουλ του Σκιαδά στον Κυριζάκη. Έχει βγει ο τερματοφύλακας της Καστοριάς κοντά στη σέντρα για να εκτελέσει. Κράτσιος. Κράτσιος. Πρώτος ο Κυριζάκης. Θα γίνει προσπάθεια εκεί και θα μπει το γκολ. Θα μπει το γκολ. Από την Καστοριά. Γκολ για την ομάδα της Καστοριάς. Έχω την εντύπωση ότι είναι ο Ιμπραήμ. Νομίζω ότι είναι ο Ιμπραήμ. Η Καστοριά ισοφαρίζει 1-1. Σέντρα για τις δύο ομάδες μετά τον γκολ της Καστοριάς με τον Ιμπραήμ. Ο Ισιάδης, μπαλαγυρίζει, Τσάνι, Ματσοβίλα, απομακρύνει, Καραμποίκης,
Για τον Σκιαδά. Σκιαδάς. Ζακίτης. Κωστακιώτης, Σαββόπουλος. Τι θα δώσει στις διαμαρτυρίες της Λευκύμης για χέρι? Ο βοηθός είναι το θέμα, έχουν πάει όλοι πάνω του. Κόκκινη κάρτα στον προπονητή της Λευκύμης, τον κύριο Αγγέλη, από τον διαιτητή της αναμέτρησης, τον κύριο Χατζιπαναγιώτου. Μπήξαν διαμαρτυρίες για χέρι στην προηγούμενη φάση, ο βοηθός ήταν μπροστά. Ο Λάζαρος Κωστακιώτης στην εκτέλεση του κόρνερ για την κερκυριακή ομάδα. Ακόμα υπάρχει βέβαια μια σύγκριση στο παιχνίδι. Κωστακιώτης είναι έτοιμος, περιμένει το σφύριγμα του Χατζιπαναγιώτου για την εκτέλεση του κόρνερ. Ο διαιτητής λέει να απομακρυνθούν από το σημείο οι άνθρωποι της Λευκύμης. 89ο λεπτό. Κωστακιώτης, Βασιλάκης ετοιμάζεται να περάσει σαν αλλαγή. Κωστακιώτης. Κωστακιώτης σηκώνει, περνάει η μπάλα από όλους, θα γίνει ένα σούτ εκεί από τον Μπαλό. Η μπάλα έρχεται ξανά στον παίκτη της Λευκύμης, τρέχει ο Μωυσιάδης, απομακρύνει την μπάλα, Ματσοβίλα με το στήθος θέλει να τη βάλει μπροστά, Ματσοβίλα. Τρέχει ο Παπαθανασίου, Παπαθανασίου γυρίζει ο Νίτας. Απίστευτη ευκαιρία για την ομάδα της Λευκύμης. Στο 90 λεπτό της αναμέτρησης και έχουμε αλλαγή για τους γηπεδούχους. Ο Βασιλάκης θα περάσει τον αγωνιστικό χώρο. Έχουμε την αλλαγή για τον για την Λευκύμη. Ο Βασιλάκης θα μπει στη θέση του Μουζακίτη που θα περάσει εκτός του αγωνιστικού χώρου από την άλλη πλευρά. Βέβαια ο Κράτσιος θα λέει σε έντονο ύφος με τον Χατζιπαναγιώτου, ο τερματοφύλακας της Καστοριάς. Συνέχεια με τον Κράτσιο. Κράτσιος εκτελεί. Σκιαδάς πρώτος, η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου είναι για την Καστοριά. Συνέχεια στον αγωνιστικό χώρο. Μπάλα δεν έχει απομακρυνθεί πολύ. Ο Ιμπραήμ τρέχει, ο σκόρερ της Καστοριάς που ισοφάρισε. Τρέχει να προλάβει την μπάλα. Παίζουμε τις καθυστερήσεις της αναμέτρησης. Μωυσιάδης θα απομακρύνει την μπάλα.